Α, ωραία, πάμε. Το πούστη. Καλά λάθη έχεις, μαλάκα. Αν παίξεις μαλακία, αλλά θα είχαμε φύγει, μαλακία. Πρόσεχε το πάρμα. Κάβλωσε ο πάρμα. Τώρα έχει κατάβαση, ας τραβάς τώρα. Τώρα χαλάρωσε το, ας έχει κατάβαση. Ναι, μαλακά, δεν μην φύγεις στην κατάβαση. Δεν έχει άλλο δρόμο στην κατάβαση. Πρόσεχε, εδώ έχει, μαλάκα, έχει γκρεμωδιάς. Ξανά στον ανάποδο. Ωραίος δρόμος, δεν είναι? Πρόσεχε, πρόσεχε, εδώ έχει νομίζω ακόμα πιο κάτω. Λίγο πιο κάτω. Πρόσεχε λίγο, νομίζω λίγο. Κάτι. Ωραία. Τις τιμάμε ρε, εδώ έρχομαστε πως ήδη. Θα το κλείνεις από πάνω και να ανεβαίνεις. Κάτω ρε μάλακα λίγο, πιάστηκα. Περίμενε. Δεν φεύγει μαλάκα το χαμίδι, Μαλάκα, εδώ κάτι γκρεμ. Προς τους γκρεμούλ μαλάκα. Αυτό μην το βάλεις στο Facebook, θέλω στο μάθημα να το έχω. Εδώ και αυτό είναι το μάπα και μετά δεν έχει τίποτα άλλο. Μετά φτάνουμε. Κρατά λίγο ρε μάλλον. Τραβάς τώρα βίντεο. Ναι ρε, όλο. Τράβα το μαλάκι, είναι χαμάτο, το βάζουμε, το βάλω φόντο. Τι φόντο? Φόντο live. Συνέχεια τρέχει. Μαλάκα γαμάει. Εδώ τι είναι? Στο ξενοδοχείο. Τώρα σε λίγο τελειώνει και ξαναπάμε πίσω. Εντάξει, χαμιώτας και δεν ανέβασα.